τσεριδάρι. Λοιπόν, ποιο ξεκινάει? Βάλε εσύ πρώτα στο στόμα σου, άμα δεν είναι λυσμένη και βλέπουμε. Τσάπι μπάνι. Γιατί λέμε τσάπι μπάνι, αυτό δεν είναι Φάε. μπάνι. Τσάπι μπάνι. Είναι ωραία. Ναι, φάε, τελείω, ρε, ζώνη. Αυτά είναι, φάε. Τσάπι μπάνι. Τσάπι μπάνι. Φάε. Τσάπι μπάνι. Μου αρέσει. Πες τσάπι μπάνι. Τσάπι μπάνι. Τι κούκλα που είμαι έτσι. Τσάπι μπάνι. Τώρα δεν μπορώ. Τσάπι μπάνι. Τσάπι μπάνι. Τσαϊάνι. Τσαϊάνι. Τσάπι μπάνι. Τσαϊάνι. Τσάπι Αυτό μπάνι. δεν είναι ένα φούτερ της Σοφίας. Ναι, έχουμε ίδιο, εγώ τη το βρήκα. Φάε! Μην το βγάζεις και μην το μισουλάς. Τσάπι μπάνι. Πονάει το μάγουλό μου. Το λέω, να βάλω και σ' άλλο. Έχεις δύο μάγουλα. Εγώ τρώω. Κοίτα πως ανοίγει το μάγουλό του. Τσάπι μπάνι. Δεν μπορώ. Εγώ δεν είπα τσάπι μπάνι. Τι θα πεις τώρα? Πρέπει να φέρεις ένα τέτοιο. Τσάπι μπάνι. Τσάπι μπάνι. Κάτσε να βγάλω και το γραφείο. Τσάπι μπάνι. Έλα, δεν είναι. Μα το βγάλεις αυτό το πράσινο τετραγωνάκι που κάνω δεξιά-αριστερά. Δεν ξέρω. Έχουν πολύ χολή γεύση πάντως. Δε αυτά, είχε και κάτι Τελειώνει. Πού να το βάλω τώρα και τα δύο? Βάλτο. Τσάπι μπάνι. Τσάπι μπάνι. Δεν είμαι όλες το. Κοίτα εκεί. Κοίτα αυτό δεν το μετρήσω. Τα μάγουλά μου. Θα χτυπιέμαι στα σάουραντα. Εμένα χωράει κι άλλο. Λέω, τρώω. Ναι. Τσάπι μπάνι. Τσάπι μπάνι. Με μένει έχει κι άλλο χώρο. Τσάπι μπάνι.